Βρομεάκτ, αντιφλεγμονώδη. Βρομεάκτ, φόρμουλα αντιφλεγμονώδη. Βρομεάκτ, φόρμουλα αντιφλεγμονώδη. Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Καλημέρα σας. Το σπουδαιότερο πράγμα, παιδιά, είναι να έχουμε σε καλή κατάσταση τα γόνατά μας. Έτσι, να μπορούμε λοιπόν να κινούμαστε. Όλοι οι γιατροί λένε ότι το περπάτημα κάνει καλό. Όλοι. Γιατί? Διότι δυναμώνει την καρδιά, φτιάχνει τα αγκία, ρίχνει την πίεση, αδυνατίζει, τα πάντα. Χωρίς όμως τα γόνατα, αν τα γόνατα όμως πονάνε και υποφέρουνε, αναγκάζεται ο κόσμος να παίρνει βαριά αντιφλεγμονώδη. Μεζουλίτ, Βολταρέν, την έχουν ξεσκίσει την ασπιρίνη, έτσι. Ήρθε λοιπόν η εταιρεία Dr. Formulas και έφτιαξε μία φόρμουλα, το Βρομεάκτ. Γιατί λέγεται Βρομεάκτ? Διότι περιέχει μέσα την βρομελαΐνη. Η βρομελαΐνη είναι μία φυσική ουσία που βγαίνει από τον ανανά. Άλλο να παίρνεις εσύ την βρομελαΐνη που είναι φυτική και άλλο να παίρνεις τα χημικά που είναι το μεζουλίτ, το βολταρέν και όλα τα άλλα. Προσέξτε. Οι αρθρίτιδες χωρίζονται σε οξείες και χρονίες. Οξεία φλεγμονή μπορεί να πάθει ένας ποδοσφαιριστής. Κλωτσάει την μπάλα, τραυματίζει τον ιστό, κάνει μία οξεία φλεγμονή. Σε αυτόν να δώσεις βολταρέν, να δώσεις μεζουλίτ, διότι είναι μία οξεία φλεγμονή και έχει ένα τρομακτικό είδημα, είναι θορυβώδη συμπτώματα. Ο αθλητής πηγαίνει στον αθλίατρο και του δίνει βολταρέν, μεζουλίτ, του βάζει και πάγο και η οξεία φλεγμονή, η μεγάλη φλεγμονή πέφτει, καταστέλλεται. Συμφωνούμε. Ο γέρος όμως δεν έχει οξεία φλεγμονή, δεν παίζει ποδόσφαιρο. Ο γέρος λοιπόν τι παθαίνει? Τρώγεται σιγά σιγά ο χόνδρος και δημιουργείται μία φλεγμονή για να γίνει ανάπλαση του χόνδρου. Αυτό λέγεται εκφύλιση. Άλλο ο τραυματισμός του αθλητή και άλλο η εκφύλιση του γέρου. Του γέρου λοιπόν του καταστρέφονται σιγά σιγά ο χόνδρος. Άρα λοιπόν είναι άλλη η αντιμετώπιση της χρονίας φλεγμονής. Ο γέρος πόσο θα αντέξει να παίρνει βολταρέν και μεζουλίτ, αφού είναι σε χρόνια φλεγμονή. Έρχεται λοιπόν η εταιρεία Dr. Formulas και του φτιάχνει το Βρομεάκτ. Το Βρομεάκτ έχει βρομελαΐνη, έχει το φυτικό μποσβέλια και έχει και κουμαρίνη. Και είναι ένα πολύ καλό αντιφλεγμονώδες για το γέρο. Ο γέρος δεν μπορεί να αντέξει τα ισχυρά αντιφλεγμονώδη, διότι θα του ανεβάσουν την πίεση, θα του χαλάσουν την καρδιά, θα του χαλάσουν τα σηκώτια, τα στομάχια, τα έντερα και τα νεφρά. Και θα πάει άκλαυτος. Τα αντιφλεγμονώδη είναι ισχυρά φάρμακα και όταν οι γιατροί τα δίδουν για μεγάλο χρονικό διάστημα στους γέρους, κάνουν ιατρικό σφάλμα. Λέω λοιπόν σε όλους τους γιατρούς και κυρίως αυτοί που ασχολούνται με τα γόνατα, είτε αυτοί είναι ορθοπαιδικοί, είτε είναι παθολόγοι, έτσι. Αυτοί λοιπόν πρέπει οπωσδήποτε να τους δίνουν το Βρομεάκτ, τη φόρμουλα αντιφλεγμονώδη. Είναι ιατρικό σφάλμα αν έχεις τώρα έναν παππού ή μία γιαγιά και να της δίνει συνεχώς βολταρέν, μεζουλίτ, ασπιρίνες και τα υπόλοιπα. Είναι ιατρικό σφάλμα. Θα λέτε λοιπόν στους γιατρούς σας, γιατί ρε γιατρέ δεν μου δίνεις την φόρμουλα αυτή, την αντιφλεγμονώδη, το Βρομεάκτ? Ρωτάω, γιατί? Πρώτα για να καταλάβετε την διαφορά των οξείων φλεγμονών από τις χρόνιες.
ότι στις οξείες φλεγμονές βάζεις πάγο για να πέσει το είδημα, βάζεις πάγο. Στις χρόνιες φλεγμονές βάζεις ζέστη για να έρθει αίμα. Στις οξείες φλεγμονές, άμα δηλαδή εγώ κλωτσίσω και χτυπήσω το πόδι μου και γίνει τούμπανο, τότε να πάρω βολταρέν και να βάλω και πάγο. Στις χρόνιες φλεγμονές δεν βάζω πάγο, στις χρόνιες φλεγμονές βάζω ζέστη και δίνω το βρωμεάκ. Όποιος παίρνει ισχυρά αντιφλεγμονώδη καταστρέφεται. Αλλεργίες, όταν λέμε καταστρέφεται. Έρχεται λοιπόν ένας συνταξιούχος αναισθησιολόγος και φωνάζει από αυτό το κανάλι, δεν είμαι ούτε στο Μέγα ούτε στον Αντένα και φωνάζω. Παιδιά, σώστε τα γόνατα. Πάρα πολλοί γιατροί για να βοηθήσουν τους ασθενείς τους δίδουν κορτιζόνη. Λάθος. Προσέξτε. Όταν λοιπόν τραυματιστεί το γόνατο, καθώς κατεβαίνει στις σκάλες ή επειδή τρώγεται λόγω ηλικίας, έτσι, παράγεται ένα ένζυμο που λέγεται φωσφολιπάση Α2. Από εκεί ξεκινάει ο μηχανισμός της φλεγμονής. Όλοι οι μηχανισμοί έχουν σχέση με τα ένζημα. Ένα ένζυμο που λέγεται φωσφολιπάση Α2 είναι αυτό που δημιουργεί ένα οξύ, το αραχιδονικό οξύ. Κατεβαίνεις εσύ στα σκαλιά, γίνεται τραυματισμός στο κύτταρο, από το κύτταρο βγαίνει ένα ένζυμο, η φωσφολιπάση Α2 και βγαίνει ένα οξύ, το αραχιδονικό οξύ. Και αυτό λοιπόν ερεθίζει την άρθρωση και έρχεται λοιπόν αίμα και οξυγόνο και έτσι γίνεται η αποκατάσταση. Ο μηχανισμός της φλεγμονής είναι μηχανισμός αποκατάστασης. Αλλά δεν πρέπει όμως να γίνεται σε μεγάλο βαθμό, να είναι ήπιος. Όταν λοιπόν ο μηχανισμός της φλεγμονής φουντώσει, θα του δώσουμε βρωμεάκθ. Να πέσει, να μειωθεί. Αλλά όχι όμως ότι θα τον σταματήσουμε τελείως. Αν σταματήσουμε τελείως το μηχανισμό της φλεγμονής που το κάνουν οι γιατροί με κορτιζόνη ή από το στόμα ή ενδοαρθρικός, είναι σφάλμα ιατρικό. Η κορτιζόνη κάνει ένα ακροτηριασμό, ένα βιοχημικό ακροτηριασμό του μηχανισμού της φλεγμονής. Με λίγα λόγια, ο γιατρός σε στέλνει πιο γρήγορα στο χειρουργείο. Μην βάζετε κορτιζόνη στα γόνατά σας. Περνάει μπαμ και κάτω πόνος, αλλά δεν θρέφει ο χόνδρος. Ο χόνδρος για να θραφτεί θέλει αίμα και οξυγόνο που το φέρνει φλεγμονή. Άρα λοιπόν είναι ιατρικό σφάλμα να δίνεις κορτιζόνη, να κάνεις ενέσεις κορτιζόνης, διότι οδηγείς τον ασθενή πιο γρήγορα στο χειρουργείο. Κατάλαβες? Ωραία. Έρχεται λοιπόν ο Ανδρέας ο Φικιώρης και σου δίνει λοιπόν φυτικό αντιφλεγμονώδες που λέγεται βρωμεάκτ, επειδή περιέχει πολύ βρωμελαΐνη. Πάει αυτό. Εφόσον λοιπόν σταματήσαμε την υπερβολική φλεγμονή, θέλουμε λοιπόν να αναπλάσουμε το χόνδρο. Ο χόνδρος λοιπόν δημιουργείται από τα χονδροκύτταρα. Χόνδρος είναι, τι θα έχει? Εγκεφαλικά κύτταρα, χονδροκύτταρα. Τι θέλουνε τα χονδροκύτταρα? Θέλουνε λοιπόν χονδροϊτίνη, θέλουνε γλυκοζαμίνη, για να μπορέσουν λοιπόν να ξανααναπλαστούν. Η ανάπλαση του χόνδρου γίνεται με χονδροϊτίνη, γίνεται με γλυκοζαμίνη, διότι ο χόνδρος κρατάει και νερό. Έτσι πάει αυτό. Τα χονδροκύτταρα λοιπόν ακουμπάνε πάνω στο κολαγόνο. Τα σίδερα του χόνδρου λέγονται κολαγόνα. Δεν είναι τα χονδροκύτταρα και τα κολαγόνα το ίδιο πράγμα. Αυτό που σας λένε πίνετε κολαγόνο και θα φτιαχτεί ο χόνδρος. Άμα δεν πάρετε χονδροϊτίνη και γλυκοζαμίνη, δεν φτιάχνει ο χόνδρος. Τα χονδροκύτταρα ακουμπάνε πάνω στο κολαγόνο.
Άρα λοιπόν ο χόνδρος έχει μέσα στηριχτικά το κολαγόνο και πάνω στο κολαγόνο είναι τα χονδροκύτταρα. Άρα πρέπει να πάρεις και χονδροϊτίνη, πρέπει να πάρεις και γλυκοζαμίνη και πρέπει να πάρεις και κολαγόνο τύπου 2. Όχι σκέτο το κολαγόνο, πάει αυτό. Επιπλέον πρέπει η άρθρωση να έχει μέσα ένα υγρό για να θρέφεται. Μέσα λοιπόν το αρθριντόλ έχει φτερά από καρχαρία. Τα φτερά, ο χόνδρος από τον καρχαρία το λιώνουνε, τον κάνουνε σκόνη και βοηθάει λοιπόν για τη δημιουργία αρθρικού υγρού. Και επιπλέον βάζει η εταιρεία μέσα και MSM που είναι ένα επιπλέον αντιφλεγμονώδες. Με λίγα λόγια, αυτός ο συνδυασμός 3 βρωμεάκτ πρωί, μεσημέρι, βράδυ και 4 αρθριντόλ 2 πρωί, 2 βράδυ, σιγά φτιάχνουν φλίδα χόνδρου και γλιτώνει στο χειρουργείο, εκτός και αν το ένα κόκαλο με το άλλο έχουν ακουμπήσει τελείως. Τότε λοιπόν δεν γλιτώνεις. Αν όμως υπάρχει ένα μικρό διάκενο, τότε λοιπόν και το βρωμεάκτ 3 την ημέρα και το αρθριντόλ 2 το πρωί, 2 το βράδυ, σιγά δημιουργούν μια φλίδα χόνδρου, σε βάθος χρόνου δηλαδή, μετά από 6 μήνες, αλλά αμέσως σταματάει ο πόνος. Αμέσως σταματάει ο πόνος, και υποβοηθείς την άρθρωση και υποβοηθείς την άσκωση με ασκήσεις που τις κάνει ο Μανώλης που θα σας δείξει. Έτσι. Η άρθρωση για να μπορεί να λιπαίνεται θέλει ελαφρό περπάτημα. Άμα καθίσει ο γέρος στο κρεβάτι, σκόλασε, πέθανε. Πρέπει λοιπόν η άρθρωση να τρομπάρει το αρθρικό υγρό. Την ώρα που πατάω το πόδι μου, συμπιέζει το μοιραίο με την κνήμη και το αρθρικό υγρό βγαίνει από το ενδιάμεσο της άρθρωσης. Καθώς πατάω, βγαίνει το υγρό. Μόλις σηκώσω το πόδι μου, ξαναρουφάει το υγρό. Και αυτό λοιπόν το τρομπάρισμα θρέφει το χόνδρο. Με λίγα λόγια, το ελαφρό περπάτημα έτσι θρέφει το χόνδρο, διότι ο χόνδρος θρέφεται μόνο με το ελαφρό περπάτημα. Πατάω, σηκώνω. Πατάω, βγαίνει το υγρό. Σηκώνω, ρουφάει το αρθρικό υγρό. Πατάω, συμπιέζεται το αρθρικό υγρό. Σηκώνω το πόδι μου, ρουφάει το αρθρικό υγρό. Και διαμέσου αυτού του μηχανισμού θρέφεται ο χόνδρος. Όταν λοιπόν ο γέρος είναι στο κρεβάτι, κλάψτε τον. Bye bye στην επόμενη ζωή. Έτσι. Και θέλει και κάποιες ασκήσεις για να δυναμώνουν οι σύνδεσμοι που κρατάνε τα γόνατα, να μην μπαλατζάρει το γόνατο. Εγώ λοιπόν είμαι ένας γιατρός αναισθησιολόγος, μπορεί να είμαι συνταξιούχος, αλλά ήμουν απετυχημένος και είχα ουρές ατελείωτες στο κολονάκι. Ουρές ατελείωτες. Και βοήθαγα τον κόσμο, διότι τους έκανα ενέσεις όζοντος και καπάκι, τους δίνω το βρωμεάκ και το αρθριντόλ. Τώρα λοιπόν δεν τα κάνω αυτά γιατί συνταξιοδοτήθηκα, τα κάνει ο Στούμπος στη Βούλα που κάνει όζον, το κάνει και αρκετοί ορθοπαιδικοί κάνουν ενέσεις όζοντος, διότι το όζον ενεργοποιεί τα χονδροκύτταρα και παράγουν πιο γρήγορα χόνδρο. Εντάξει. Λοιπόν, απλώς όμως η ιατρική έχει μείνει πίσω, δεν θέλουν οι γιατροί να εξελιχθούν, πηγαίνετε κι εσείς παραμελημένοι και αναγκάζονται και σας κάνουν κορτιζόνες, σας δίνουν ισχυρά αντιφλεγμονώδη και πάει και λέγοντας η δουλειά. Επαναλαμβάνω. Κάθε μέρα εκθιάζω τις 4 βασικές βιταμίνες. Πηγαίνω σήμερα στα ω3. Τα ω3 της αμερικάνικης εταιρείας Life Extension τα παίρνουν οι άνθρωποι μόνο όταν ανέβουν τα τριγλικερίδια. Είναι έτσι.
Όποιος δεν παίρνει ω3 δημιουργεί φλεγμονή. Γιατί? Όλα τα σκατολοίδια που πουλάει το σούπερ μάρκετ βγαίνουν από καλαμπόκι. Το καλαμπόκι είναι ω6. Άρα λοιπόν τρώμε πολύ ω6 και δεν τρώμε πολύ ω3 και ξεκινάνε οι φλεγμονές. Η ανισορροπία του οργανισμού είναι στη διατροφή. Η διατροφή έχει φτηνά πράγματα, καλαμπόκι και δεν έχει ω3. Όποιος δεν παίρνει τα ω3 δημιουργεί προϋπόθεση να κάνει φλεγμονή. Διότι τα ω3 βγάζουν κάποιες ουσίες που λέγονται λιποξίνες και είναι μηχανισμός αντιφλεγμονής. Τα ω3 λοιπόν βοηθάνε τις φλεγμονές, αλλά δεν τα παίρνουμε όταν πλέον έχουμε φτάσει στο απροχώρητο. Τα παίρνουμε λοιπόν σαν πρόληψη. Είμαστε μεγάλοι, μετά λοιπόν το μισό αιώνα πρέπει οπωσδήποτε να παίρνεις τα ω3, διότι βοηθάνε στη φλεγμονή, βοηθάνε να μην πάθει φλεγμονή ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος από τι αρχίζει και τρέμει, Πάρκινσον, από τι, από φλεγμονή. Τα σούπερ ω3, αυτά τα καλά τα λάδια, βοηθάνε λοιπόν το βούτυρο του εγκεφάλου να μην καεί, να μην πάθει φλεγμονή. Όλα δημιουργούνται από φλεγμονή. Τα σούπερ ω3 βοηθάνε τη φλεγμονή του εγκεφάλου και δεν παθαίνεις Πάρκινσον και δεν παθαίνεις και Αλτσχάιμερ. Εάν τυχόν δεν τα καταλαβαίνετε αυτά, καλά να πάθετε. Μετά τη ηλικία των 65 χρονών θα σας ψάχνει το silver alarm. Έτσι, θα λένε Μισκάρη, βγήκε από το σπίτι 60-70 χρονών και τον ψάχνουμε. Γιατί δεν έπαιρνε ω3. Πάει αυτό. Υπάρχει άνθρωπος που να έχει καλό σηκώτη, ρωτάω. Όλοι λοιπόν ψάχνετε τις χολυστερίνες σας και αηδίες τούμπανο. Όποιος δεν πάρει την ισχυρή φόρμουλα B, έστω και ένα την ημέρα, την πάτησε. Ποιος διορθώνει ρε το σηκώτη? Η ισχυρή φόρμουλα B. Ποιος διορθώνει το σηκώτη ρε? Τα ηχθιέλαια. Όταν λοιπόν δεν έχεις μεγάλο πρόβλημα, μία ισχυρή φόρμουλα B είσαι εντάξει. Αλλά και ένα ηχθιέλαιο το μεσημέρι. Ένα το πρωί B, ένα ηχθιέλαιο το μεσημέρι. Εάν έχεις μεγαλύτερο πρόβλημα, πάρε 2 B και 3 ηχθιέλαια. Και έτσι διορθώνεται το σηκώτη. Όλοι λοιπόν έχετε πέτρες, έχετε λάσπη, έχετε τρανσαμινάσες, έχετε τριγλικερίδια της Παναγιάς στα μάτια, διότι όλοι σας, Ναπολέοντα να το πω, όχι μου λέει δείξτε το. Όλοι λοιπόν ταλαιπωρεί, Ναπολέοντα να το πω, ο Ναπολέον είναι ο μεντοράς μου. Όλοι λοιπόν ταλαιπωρείτε το σηκώτη. Το σηκώτη θέλει ισχυρή φόρμουλα B, ηχθιέλαια και ελαιόλαδο from Καλαμάτα, Κρήτη, έτσι, ελαιόλαδο, το πρωί νηστική. Μην τρώτε μπεσέλ, μην τρώτε φυτίνες, μην τρώτε όλες τις άλλες βλακίες, μην τρώτε μαργαρίνες. Το πιάσατε? Λοιπόν, τώρα, από τι χαλάει το σίδερο? Το σίδερο. Έχω στο χωράφι μου κάγκελα. Τα κάγκελα. Από τι χαλάνε? Από την οξύδωση. Όταν λοιπόν τα κάγκελα, ο σίδερος καταστρέφεται από την οξύδωση και τη σκουριά, δεν θα πάρεις εσύ τη βιταμίνη C. Μην τρελαθούμε. Εσύ λοιπόν είσαι ένα κρέας που κάθε μέρα οξυδώνεσαι από το άγχος, από το τσιγάρο, από τη μόλυνση του περιβάλλοντος και δεν θα πάρεις την φυτική φόρμουλα C 3 φορές την ημέρα. Πολλοί είναι. Μην πάρεις καθόλου. Πήγε να σου κάνουν καρκίνο. Εδώ λοιπόν αποτρέπουμε. Από τι ρε γίνεται ο καρκίνος? Από χρονία, από οξύδωση. Πάει αυτό. Χαλαρώνουμε. Εγώ εχθές κουβεντιάζουν και την Εξεταστική Επιτροπή και παθαίνω τα νεύρα μου. Θέλω αυτόν τον χοντρό. Μην το λέτε ρε Βενιζέλο. Βενιζέλος, πήγε το μυαλό σου Ελευθέριο Βενιζέλο. Να το λέτε κακή χολυστερίνη. Αυτή λοιπόν η κακή χολυστερίνη έχει καταστρέψει τον τόπο. Όταν βλέπω εγώ το Βενιζέλο, μου ανεβαίνει πίεση.
Μόνο το μαγνήσιο με ηρεμεί και η γυναικούλα μου. Τα μάτια μου, το φως μου. Ναπολέοντα, πάμε για διάλειμμα. Διάλειμμα. Λοιπόν, παιδιά, κάνουμε μία εκπομπή η οποία τι κάνει? Δυναμώνει τις λειτουργίες του οργανισμού. Άλλο παίρνω τα φάρμακα για να μην πεθάνω, αυτό να το κάνετε, θα πηγαίνετε στους ειδικούς γιατρούς, θα σας κάνουν διάγνωση και πιθανόν να χρειάζεται και λίγο φάρμακο. Το λίγο φάρμακο για λίγο χρονικό διάστημα δεν είναι κακό, χρειάζεται και αυτό. Όταν όμως από εκεί και πέρα τραβάει λοιπόν η πάθηση, το πρέπει να το γυρίσετε στα φυτικά. Το σπουδαιότερο πράγμα που υπάρχει σε αυτή την εποχή είναι η κατάθλιψη. Όλοι οι άνθρωποι υποφέρουν από κατάθλιψη. Όταν λέμε όλοι. Με παίρνει μια κυρία 62 χρονών, 35 χρονών και έχει κατάθλιψη. Κατάθλιψη έχω και εγώ και εσείς και ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος τώρα που θα τον πηδήξουνε. Έτσι, όλοι έχουν κατάθλιψη. Εντάξει, ωραία. Το πρώτο πράγμα που θέλει κατάθλιψη είναι ηρεμία. Αγαπητή κυρία των 35 χρονών και όλοι οι Έλληνες, ξεσκιστείτε στο χυλικό μαγνήσιο. Το χυλικό μαγνήσιο είναι αυτό που θα χαλαρώσει το μυϊκό και νευρικό σας σύστημα. Δύο θα τα πάρετε 9 η ώρα το βράδυ. Πάει αυτό. Έτσι. Όταν ξυπνήσεις το πρωί, θέλεις δύναμη, θέλεις ενέργεια. Και την ενέργεια τη δίνουν οι ξηροί καρποί μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B. Αγαπητή κοπέλα που έχεις κατάθλιψη, θα πάει να πάρεις εσύ ξηρούς, πάρε καρύδια. Εγώ παίρνω καρύδια από τη ματσούκα. Γιατί φροντίζω να μην τα αγγίζουνε. Τα έχει σε ατμό και δεν τα αγγίζουνε. Παίρνω καρύδια από τη ματσούκα, τα ανακατεύω με βούτυρο. Η κατάθλιψη θέλει βούτυρο. Και παίρνω την ισχυρή φόρμουλα B και πετάω. Και καπάκι παίρνω το καρδιοτόνικ. Αγαπητή κοπέλα των 35 χρονών, το καρδιοτόνικ δεν στο δίνω για να σου δυναμώσω την καρδιά. Το καρδιοτόνικ στο δίνω γιατί έχει μέσα καρνιτίνη και Q10. Όταν λοιπόν μετά από τα καρύδια μαζί με το βούτυρο, εσύ φαελάδι λόγω νηστείας, πλακώσεις την ισχυρή φόρμουλα B, πάρεις και το καρδιοτόνικ, θα πετάς. 3 πράγματα σου δίνω. Μαγνήσιο, B και καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ λοιπόν έχει καρνιτίνη και Q10 και θα έχεις εσύ ενέργεια. Και από εκεί και πέρα, αγάπη μου, πήγαινε να χορέψεις. Είδα την Ομπάμα, του Προέδρου στην Αμερική, που έβαζε τον κόσμο να χορεύει. Το είδες? Μπράβο, συγχαρητήρια στην κυρία Ομπάμα. Έτσι. Πηγαίνετε σε χοροδασκαλία. Εγώ πηγαίνω στο χορόραμα, στο Κοροπή. Εγώ πάω και χορεύω και γκομενίζω και λιγάκι έτσι. Είναι ωραίες κοπέλες και φτιάχνουμε χορόραμα στο Κοροπή. Πηγαίνω στο Κοροπή. Το μετρό εκεί κοντά δίπλα είναι. Πάει και αυτό. Έχει δυσκολία στην ούρηση 57 χρονών. Προσέξτε. Εγώ εμπιστεύομαι το πουλί μου, ναι, μόνο στο μπουλάκι. Υπάρχει ένας Έλληνας ουρολόγος που λέγεται Βασίλης Πουλάκης και οι Γερμανοί τον κάνανε καθηγητή. Τώρα είναι στη Φραγκφούρτη και κάνει μαθήματα στους φοιτητάς. Βασίλης Πουλάκης, καθηγητής στη Φραγκφούρτη. Αυτός είναι και στο Μετροπόλιταν. Δεν του κάνω εγώ διαφήμιση, απλώς τι κάνω εγώ στον εαυτό μου. Εγώ λοιπόν πάω στον Πουλάκη, έτσι, ο οποίος μου αφαίρεσε τον προστάτη και μου κοιτάει μήπως έχω καμία στένωση. Διότι όταν υπάρχει στένωση πρέπει κάποιος να σου κάνει διάνοιξη.
Ένας άντρας 57 χρονών έχει δυσκολία στην ούρηση. Πρόσεχε. Η δυσκολία στην ούρηση συνήθως είναι από τον προστάτη. Από τον προστάτη. Πάρε λοιπόν το προσταπλάς της Dr. Φόρμουλας, της προσταπλάς και πίνε 2 πρωί 2 βράδυ για να μπορεί να κάνεις πιο εύκολα τη διούρηση. Διότι όταν υπερτρέφεται ο προστάτης μπλοκάρει την ουρήθρα. Έτσι. Αλλά τι γίνεται όμως. Πρέπει οπωσδήποτε να πας σε έναν ουρολόγο. Σε ένα ουρολόγο. Οπωσδήποτε. Έτσι. Εγώ λοιπόν σου δίνω τη λύση να μην σε πλακώσουν με τα χημικά. Προσταπλάς λέγεται, φυτικό. Υπάρχουν οι βιταμίνες και οι φόρμουλες. Οι βιταμίνες δυναμώνουν τις λειτουργίες και οι φόρμουλες βοηθάνε τα όργανα. Για κάθε όργανο υπάρχει και μια ειδική φόρμουλα. Θα πας εξαιρετικά καλά, πέδαρε, άμα πάρεις το προσταπλάς. Αλλά οπωσδήποτε, πάντοτε θα πηγαίνουμε στους ειδικούς. Έτσι. Πάει και αυτό. Λοιπόν, πάω λοιπόν σε προβλήματα πεπτικά. Το σπουδαιότερο πράγμα είναι ότι το στομάχι το ερεθίζουμε. Όχι το ερεθίζουμε, του απαυτώνουμε τη μάνα. Εντάξει. Το στομάχι λοιπόν δέχεται τσιγάρα, νεσκαφέδες, τσίχλες, έτσι. Το τσιγάρο εξασθενεί το σάλιο και κάνουμε γαστρίτιδες. Οι γιατροί λοιπόν για να αντιμετωπίσουν τη γαστρίτιδα, τι δίνουνε φοιτητή? Το Nexium. Οι γιατροί λοιπόν έχουν ξεσκίσει τον κόσμο με το Nexium. Όταν παίρνετε το Nexium, κάνετε μία αναπηρία στο στομάχι. Το Nexium έχει βγει για το έλκος. Αν έχεις έλκος, να το πάρεις το Nexium. Ή αν έχεις μια βαρυτάτη οξία γαστρίτιδα. Αλλά να το παίρνεις το Nexium για ψιλουπίδημα. Αγαπητή κυρία των 59 χρονών, τζουτζούκα μου, κουκλάρα μου, μωρό μου, θα πάρεις οπωσδήποτε το καρνοσούθ. Ένα πρωί, ένα βράδυ και θα σου θεραπεύσει τη γαστρίτιδα και κατ' επέκτηση και την παλινδρόμηση. Η παλινδρόμηση γίνεται διότι δεν γίνεται πλήρη διάσπαση των τροφών. Επιπλέον έχεις και δυσανεξία στη λακτόζη και πρέπει να παίρνεις τιαλάκ. Θα παίρνεις ένα τιαλάκ 15 λεπτά πριν το πρωινό, θα παίρνεις 3 τριαλάκ 15 λεπτά πριν το μεσημεριανό και θα παίρνεις ένα τιαλάκ το βράδυ 15 λεπτά πριν φαγητού. Το οποίο μέσα το τιαλάκ έχει λακτάση που διασπάει όλα τα γαλακτοκομικά και έχει και γαλακτοβάκυλους για να γίνει πλήρη διάσπαση των τροφών. Άρα λοιπόν σου ελαχιστοποιώ ή σου μηδενίζω τις δυσανεξίες και τα φουσκώματα που έχεις. Διότι μου είπες ότι έχεις δυσανεξία στη λακτόζη, τιαλάκ. Όλος ο κόσμος έχει πρόβλημα με τη λακτόζη, όχι μόνο εσύ. Τώρα, από εκεί και πέρα, με το καρνοσούθ σου θεραπεύω τη γαστρίτιδα, με το τιαλάκ σου κάνω πλήρη πέψη των τροφών. Τώρα, όσο για τα εκκολπώματα γίνονται διότι δεν μπορείς να χέσεις φυσιολογικά. Όταν λοιπόν δυσκολεύεσαι την ώρα που σφίγγεσαι, πας στην τουαλέτα λοιπόν εσύ και θες να κάνεις τα κακά σου και σφίγγεσαι. Δεν βγαίνουν τα κακά, οπότε σφίγγεσαι περισσότερο και τα τυχώματα του παχαίου εντέρου κάνουν βυζιά. Αυτά τα βυζιά γίνονται επειδή εσύ σφίγγεσαι, επειδή έχεις δυσκολιότητα. Τι γίνεται όμως? Τα ωφέλιμα μικρόβια παχαίνουν το τείχομα του παχαίου εντέρου. Το τείχομα του παχαίου εντέρου το τσιγκλάνε τα ωφέλιμα μικρόβια και το παχαίνουνε. Οπότε λοιπόν όταν παίρνεις εσύ το τιαλάκ θα πας εξαιρετικά καλά. Τώρα, από εκεί και πέρα, εάν δυσκολεύεσαι ακόμα περισσότερο στην τουαλέτα,
έτσι. Πάρε και το εντεροάκτιν. Παίρνε και ένα εντεροάκτιν. Η όλη ιστορία, παιδιά, είναι τα ωφέλιμα μικρόβια. Οι γιατροί τα έχουν χεσμένα τα ωφέλιμα μικρόβια. Ναι, γιατί δεν τα σπουδάσανε. Εγώ έχω πάρει διδακτορικό. 3 χρόνια έχω σπουδάσει τα ωφέλιμα μικρόβια. Χωρίς την ανάπτυξη των ωφελίμων μικροβίων δεν πρόκειται να διορθωθεί η υγεία μας με τίποτε. Έτσι, ασχολήθηκα, κυρία Νίκη, 59 χρονών, εκτενώς πάνω στο θέμα σου, εκτενώς. Έτσι, κατ' επέκταση όμως, το λέω και για τους άλλους. Δεν είναι μόνο η κυρία Νίκη που έχει προβλήματα πεπτικά, μην τρελαθούμε. Αν ο Έλληνας δεν παίρνει το τιαλάκ, την πάτησε. Έρχονται τώρα γιορτές, οι οποίοι θα ξεσχιστούμε στο φαγητό και ιδιαίτερα στα κρέατα. Όσοι φάνε πολλά κρέατα, το κρέας έχει μέσα αραχιδονικό οξύ και θα ψοφήσουν στους πόνους. Το κρέας. Δεν λέμε να μην φας, να φας, αλλά έχει αραχιδονικό οξύ, γι' αυτό σήμερα προβάλλω το βρωμεάκτ. Όσοι λοιπόν θα αρχίσετε να πονάτε, θα είναι από την υπερβολή από το κρέας. Το κρέας έχει αραχιδονικό οξύ. Κάθε μέρα προσπαθώ να σας βοηθήσω. Αισθάνομαι μια υπερβολική ευθύνη, διότι όλοι εμείς οι γιατροί έχουμε σπουδάσει τα χημικά φάρμακα. Τώρα λοιπόν έχουν εμφανιστεί οι φόρμουλες που βοηθάνε να μην παίρνουμε πολλά χημικά φάρμακα. Φόρμουλες, Dr. Φόρμουλας. Ο Γιαννάκης έχει καταρροή, τι να κάνει, 70 χρονών, ο Γιαννάκης, άκουσα. Ενώ μπήκαμε στην Άνοιξη, ο καιρός είναι χειμωνιάτικος. Γιαννάκη, αγόρι μου, τώρα αυτή η καταρροή μπορεί να είναι και από ένα κρύωμα, μπορεί να είναι και από αλλεργία. Άμα είναι από αλλεργία, θέλεις οπωσδήποτε βιταμίνη C της Life Extension. Η αμερικάνικη εταιρεία Life Extension έχει μία βιταμίνη που την ανακατεύει με κουαρσετίνη. Έτσι, θα πάρεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ και θα δεις τεραστία διαφορά. Καπάκι θα πάρεις το Butterbear, ένα πρωί, ένα βράδυ της Life Extension. Πάει αυτό. Επειδή όμως είσαι 70 χρονών, πώς το είπαμε, επειδή όμως είσαι 70, πού το έλεγα ρε, είσαι μεγάλος, 70 χρονών Γιαννάκη, επειδή είσαι 70 χρονών Γιαννάκη, θα πάρεις για ένα μήνα τη βιταμίνη D3 της Life Extension. Η αμερικάνικη εταιρεία έχει τη βιταμίνη D3 που δυναμώνει το ανοσοποιητικό. Πάρε λοιπόν και την D3 για ένα μήνα και θα δεις τι καλά θα πάνε. Μετά λοιπόν το καλοκαίρι δεν θέλεις D3 γιατί είναι καλοκαίρι. Έτσι, πάρε το και το D3, θα δυναμώσει. Άρα λοιπόν σου δυναμώνω το ανοσοποιητικό και με τη βιταμίνη C της Life Extension και με το Butterbear χτυπάω τις αλλεργίες και με την D που σου ισχυροποιώ το ανοσοποιητικό. Πάει και αυτό. 35 χρονών έχει τριχόπτωση. Συνήθως η τριχόπτωση στις γυναίκες γίνεται από το θηροειδή. Η τριχόπτωση έχει σχέση με τη στεναχώρια, με το άγχος και όταν κάνετε δίαιτα. Εάν κάνεις δίαιτα θα πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B και θα φτιαχτεί. Η ισχυρή φόρμουλα B δυναμώνει την τρίχα. Πάει αυτό. Τι γίνεται, όταν όμως είναι πρόβλημα θηροειδή, δεν θεραπεύεται εύκολα, ο θηροειδής θέλει οπωσδήποτε τρεις βιταμίνες. Όλες οι γυναίκες έχουν πρόβλημα θηροειδή. Θα παίρνεις σελήνιο κάθε πρωί ένα κουτί. Μετά 2 φορές τη βδομάδα, εφόρου ζωής. Τη βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας 3 φορές την ημέρα, εφόρου ζωής.
και μία ισχυρή φόρμουλα B το πρωί εφόρου ζωής και έτσι λοιπόν εξισορροπείται η λειτουργία του θηροειδή. Έτσι. Οπότε λοιπόν, αν διορθώσεις το θηροειδή, έτσι, πάρεις και τις B, τρως και καλά, τότε λοιπόν θα σταματήσει η τριχόπτωση. Επιπλέον, ο γιατρός Στούμπος κάνει και ενέσεις στο δέρμα της κεφαλής και δυναμώνει την κυκλοφορία του τριχωτού της κεφαλής. Στούμπος, ιατρός, ο οποίος είναι γενικός γιατρός και κάνει τα πάντα. Φοβερός είναι. Πάρκινσον, νάτος, 60 χρονών. Γιατί έχει Πάρκινσον? Έτσι κόλλησε την αρρώστια του Πάρκινσον? Ρωτάω τον ελληνικό λαό, ο οποίος ψήφισε το Βενιζέλο. Ποιος ψηφίζει ρε το Βενιζέλο? Ατρελαθούμε. Λέω τον ελληνικό λαό, γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει Πάρκινσον? Γιατί? Είναι καμιά ίωση, αρρώστια? Τι είναι? Το Πάρκινσον είναι οξύδωση, φλεγμονή του εγκεφάλου. Για να μην έχουμε οξύδωση, φλεγμονή του εγκεφάλου, πρέπει να παίρνουμε τα Super Omega 3 της Life Extension. Αγαπητέ πέδαρε των 60 χρονών, θα σε βλέπουμε και θα λυπόμαστε. Ξέσχισε τα Super Omega 3 της Life Extension εφόρου ζωής, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Ξέσχισε την ισχυρή φόρμουλα B της Life Extension, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής και ξέσχισε το Q10 με λεμόνι της Life Extension, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Αυτά τα τρία, Q10 με λεμόνι, ισχυρή φόρμουλα B και Super Omega 3, θα σταματήσουνε τη φλεγμονή και την οξύδωση του εγκεφάλου που σου καταστρέφουν τα νευρικά κύτταρα και πηγαίνεις εσύ τρεμουλιαστός. Το πιασες. Λοιπόν, προσέξτε, 67 χρονών, έχει χαμηλά λευκά και ευξημένη γάμα GT. Πάμε για διάλειμμα και μετά τα λέμε, αγαπητή κυρία των 67 χρονών. Όλος ο κόσμος έχει προβλήματα στο σηκώτη. Όταν λέμε όλος. Μία κυρία 67 χρονών έχει ανεβασμένη τη γάμα GT. Τι είναι η γάμα GT? Η γάμα GT είναι ένζημα τα οποία όταν υπάρχει φλεγμονή από εδώ και κάτω, δηλαδή στα χοληφόρα εδώ, ανεβαίνει η γάμα GT. Για να μπορέσει λοιπόν να πέσουν οι γάμα GT, πρέπει να πάρει στο Stea Liver. Γράψε Stea Liver της Dr. Formulas. Η εταιρεία Dr. Formulas φτιάχνει φόρμουλα για το σηκώτη. Το Stea Liver ένα πρωί, ένα μεσημέρι, ένα βράδυ, θεραπεύει το σηκώτη, οπότε πέφτει η γάμα GT. Τώρα, καπάκι, για να μπορέσεις λοιπόν να ανεβάσεις τα λευκά αιμοσφαίρια, πρέπει να πάρεις τη βιταμίνη C της Dr. Formulas. Η εταιρεία Dr. Formulas έχει φτιάξει την καλύτερη βιταμίνη C, η οποία τι είναι? Είναι γρήγορης απορρόφησης και έντονης δράσεως. Οπότε η βιταμίνη C πηγαίνει στο μυελό των οστών και παράγει λευκά αιμοσφαίρια. Έτσι μπορεί να είναι. Αλλά πρόσεξε, εσείς κόβετε και το κρέας. Άμα κόψεις τελείως το κρέας, πώς θα παράγει λευκά αιμοσφαίρια? Όλα δημιουργούνται με τις πρωτεΐνες. Δεν δημιουργούνται ούτε με τα φασόλια, ούτε με τις φακές. Θέλει μοσχαράκι. Θα μου πεις τώρα είναι, πώς λέγεται, νηστεία. Ναι, τι να σου κάνω κι εγώ. Άμα μου λες λευκά αιμοσφαίρια, μοσχάρι και βιταμίνη C. Μοσχάρι, γι' αυτό είναι κόκκινο. Το κοτόπουλο που είναι άσπρο δεν κάνει λευκά αιμοσφαίρια. Το ψάρι δεν κάνει λευκά αιμοσφαίρια. Τζουτζούκα μου, μωρό μου, κουκλάρα μου. Οι καταθλίψεις δίνουν και παίρνουν. 57 χρονών στην κατάθλιψη. Η κατάθλιψη, μαγνήσιο και ξεσκιστείτε στην ισχυρή φόρμουλα B. Η ισχυρή φόρμουλα B της Life Extension έρχεται με τάγκερ από την Αμερική.
Από την Αμερική λοιπόν στέλνουν τα μεγαλύτερα τάγκερ για να χτυπήσουν την κατάθλιψη της Ελλάδος. Διότι ξέρει η Αμερική τι περνάει η Ελλάδα. Όλη η Ευρώπη την Ελλάδα την ταλαιπωρεί, της κάνει κατάθλιψη. Όλοι οι Ευρωπαίοι... Βάλεις πιπέρι στο στόμα, Ναπολέοντα, αλλά έχω αγανακτήσει με αυτή την Ευρώπη. Μας έχει κάνει κατάθλιψη. Η ισχυρή φόρμουλα B από την Αμερική θεραπεύει την κατάθλιψη. Μάλλον δεν τη θεραπεύει, τονώνει το νευρικό σύστημα και έτσι δεν έχουμε κατάθλιψη. Τι θέλει ρε η κατάθλιψη? Η κατάθλιψη θέλει 3 πράγματα. B, βούτυρο και γκόμενα. Όταν λοιπόν, λεφτά λέει ο άλλος, ρε και λεφτά να έχεις, άμα τυχόν δεν έχεις κέφι. Ανδρέας Φικιώρης, 68 χρονών είμαι και έχω κέφι, και έχω κέφι, και έχω κέφι, και έχω κέφι. Πώς το έχω το κέφι, πώς το έχω το κέφι? Με τη βιταμίνη B. Πάει και αυτό. Στο παππού, άλλο έχω πεθυμίσει, η αλήθεια είναι, έχω πεθυμίσει και καμιά γκομενούλα, να μην λέμε τώρα, καλή και η γυναίκα μου, τη λατρεύω, αλλά και η γκομενούλα είναι το αλάτι της ζωής. Αλάτι της ζωής πάει. Λοιπόν, σε λίγο θα σταματήσουμε την εκπομπή για μετά το Πάσχα. Έτσι. Τώρα λοιπόν στο Πάσχα θα ξεσχιστείτε στα φαγητά. Τουλάχιστον να πάρετε τα πεπτικά ένζημα για να μην μείνουν άπεπτες οι τροφές και δημιουργήσουν σοβαρά προβλήματα. Πεπτικά ένζημα. Πάει αυτό. Τα πεπτικά ένζημα συγκαταλέγεται και το τιαλάκ. Το τιαλάκ λοιπόν περισσότερο βοηθάει τα γαλακτοκομικά. Δεν θα φάμε και γαλακτοκομικά. Άρα τα ένζημα της Life Extension και το τιαλάκ της Dr. Φόρμουλας πρέπει οπωσδήποτε για να έχουμε πλήρη διάσπαση των τροφών. Από εκεί και πέρα φάτε ό,τι θέλετε και μετά τις γιορτές ξεκινάμε την μάχη για την παχυσαρκία. Η μάχη της παχυσαρκίας αρχή έχει, τέλος δεν έχει. Τώρα στις γιορτές δεν μπορούμε να μιλήσουμε για καμία στέρηση. Και κουλούρια φάτε και τσουρέκια φάτε και ό,τι θέλετε κάνετε. Θα αρπάξετε κανένα 2-3 κιλά, μια χαρά. Εγώ λοιπόν σας συνιστώ όσοι έχετε πάνω από 15 κιλά, 20, να πάτε στο Στούμπο που κάνει ενέσεις Σίμεωνς, που κάνει ενέσεις Όζοντος, που υποβοηθάει πάρα πολύ τη β' οξύδωση που λιώνει το λίπος. Τι άλλο να σας πω. Έτσι, δεν σας κόβω την όρεξη. Σας λέω ότι επειδή θα φάτε πολλά κρέατα θα δημιουργηθεί αραχιδονικό οξύ και θα πονάτε. Πλακώστε το Βρομεάκτ, πάρτε και το Αρθριντόλ για να μπορείτε να περπατάτε. Θα φτιαχτεί ο καιρός Σαββατοκύριακο και κυρίως να μην έχετε υπερβολικά πριξίματα, διότι αυτό είναι αρρώστια. Τα υπερβολικά πριξίματα χαλάνε και τα έντερα και τα σηκώτια. Τα ένζημα της Life Extension και το τιαλάκ θα σας βοηθήσει να μην έχετε αυτούς τους τυμπανισμούς που δημιουργούν κακοκεφιά και τα υπόλοιπα. Έτσι, καλό θα ήταν να τελειώσω όλες τις ερωτήσεις. Πάω λοιπόν στο μυαλό. Το σπουδαιότερο πράγμα είναι... Ποιο είναι το σπουδαιότερο πράγμα? Μου λέει το πουλί. Το σπουδαιότερο πράγμα είναι το μυαλό. Έχω τη Δήμητρα, 75 χρονών, που ξεχνάει. Δήμητρά μου, τζίνγκο μπιλόμπα και θα παίρνεις τα ηχθιέλαια. Θα παίρνεις λοιπόν ένα τζίνγκο μπιλόμπα, έτσι, ένα ηχθιέλαιο και 3 βιταμίνες B. Και έτσι θα σταματήσει να ξεχνάς. Τζίνγκο μπιλόμπα, B και ηχθιέλαια, αλλά επειδή το τζίνγκο μπιλόμπα το παίρνουμε, δεν πρέπει να πάρουμε πολλά ηχθιέλαια. Ένα ηχθιέλαιο. Πάει και αυτό. Πίεση στα μάτια, στη Στέλλα, 50 χρονών. λιποϊκό οξύ 3 την ημέρα μετά φαγητό και όταν σου πέσει πίεση θα παίρνεις ένα εφόρου ζωής. Πριν 30 χρόνια έκοψε το στομάχι ο Γιαννάκης 70 χρονών και τώρα δεν έχει αιματοκρίτη. Όσοι κόβετε το στομάχι σας, ακροτηριάζετε και τους μηχανισμούς του στομάχου.
Μέσα στο στομάχι υπάρχει ένα κύτταρο που λέγεται ενδογενής παράγων. Αυτός ο ενδογενής παράγων δίνει εντολή στο έντερο να κάνει βιταμίνη B, να κάνει βιταμίνη. Όταν λοιπόν το κόψετε το στομάχι, κάνετε γαστρεκτομή, είτε για να δυνατήσετε, είτε γιατί αυτός έχει έλκος, βγάζετε και τα κύτταρα του ενδογενούς παράγοντος. Και γι' αυτό σου εξηγώ για ποιο λόγο έχεις ανεμία. Θα παίρνεις εφόρους ζωή, Γιαννάκη μου, την ισχυρή φόρμουλα B που έχει B12 και τη βιταμίνη C. Θα τρως κόκκινο κρέας από το λαγουδάκι, εγώ, από τη γλυφάδα. Εγώ τρώω το λαγουδάκι, βιταμίνη C, θα πλακώνεις 3 βιταμίνες C Dr. Φόρμουλας και θα παίρνεις οπωσδήποτε 3 φορές την ημέρα την ισχυρή φόρμουλα B που έχει B12. Έτσι θα κάνεις αίμα. Διαφορετικά θα σούρνεσαι. Όταν λέμε θα σούρνεσαι. Διότι χωρίς καλό αιματοκρίτη δεν έχουμε δυνάμεις. Υπερθυροειδισμός στα όρια 45 χρόνων. Ο υπερθυροειδισμός τσακίζει τους μύες, τους μαστιγώνει. Για να μην κουράζονται οι μύες θα παίρνεις καρδιοτόνικ. Το καρδιοτόνικ έχει καρνιτίνη και σου προστατεύει τους μύες. Καρδιοτόνικ 3 φορές την ημέρα μαζί με καρνοσίνη. Καρδιοτόνικ 3 φορές την ημέρα που έχει καρνιτίνη και καρνοσίνη που προστατεύει τους μυς. Αυτά τα 3 θα τα παίρνεις και οπωσδήποτε θα παίρνεις σελήνιο B και C για να ρυθμιστεί ο θυροειδής. Διότι και ο υπερθυροειδισμός κακό είναι. Σου προστατεύω τους μύες σου και σου δίνω σελήνιο B και C για να φτιάξω το θυροειδή. Έτσι. Φτάνουμε σχεδόν στο τέλος της εκπομπής και θα πάμε για Πάσχα. Το Πάσχα ξεσκιζόμαστε στην υπερτροφία. Η υπερτροφία δημιουργεί ζυμώσεις, σαπίλες, κουράζει το σηκώτη και γενικά τον οργανισμό. Για να μπορεί ο οργανισμός να κάνει αποτοξίνωση δεν είναι μόνο τα φρούτα και το νερό, είναι η βιταμίνη B. Η βιταμίνη B και κυρίως η B3 μεταβολίζει και διασπάει όλες τις τοξίνες. Άμα δεν κοπούνε οι τοξίνες, περάσουμε ένα πολύ καλό Πάσχα. Ξεσκιστείτε, πιέστε, καπνίστε και όποιος μπορεί ας πηδήξει και για μένα. Γεια σας, γεια.